Χειροποίητη, αυθεντική και ενισχυμένη κατσούνα από ξύλο αστήρακα. 1,29 το ύψος της, 960 γραμμάρια το βάρος και 10 εκατοστά η περίμετρος του ξύλου. Αρκετά παχής ο κορμός, θα γεμίζει το χέρι σας, διαθέσιμη από τώρα στο κατσούνες.gr, όπου μπορεί να γίνει δική σας εύκολα και γρήγορα αγοράζοντάς την online. Σκουρόχρωμος αστήρακας. Πάμε να δούμε την κούρβα απ' έξω. Μπορούμε να σας τη στείλουμε σε οποιοδήποτε σημείο της Ελλάδας και αν βρίσκεστε, και το εξωτερικό φυσικά. Η ενίσχυση που σας έλεγα εδώ πέρα είναι με αυτό το λάστιχο και στο κάτω μέρος για το πάτημα, ώστε να μην σας ανοίξει. Κατσούνες.gr, η μεγαλύτερη ποικιλία χειροποίητων κρητικών μπαστούνιων, είναι διαθέσιμη για όλους εσάς. Μπείτε να την ανακαλύψετε. Γεια σας.